Στην αρχή, όταν ο Θεός δημιούργησε τον ουρανό και τη γη, όταν δημιούργησε κάθε ζωντανό πλάσμα, μεγάλο ή μικρό, που ζει στις θάλασσες, και κάθε είδος πουλιών, ζώων, ερπετών και κάθε άγριο ζώο, ο Ιησούς ήταν εκεί. Όταν ο Θεός δημιούργησε την ανθρωπότητα, τον άνδρα και τη γυναίκα, κατ' εικόνα και καθομοίωσή του, και όταν τους είπε να αυξηθούν και να πληθύνουν, ο Ιησούς ήταν εκεί. Ο Ιησούς ήταν μαζί με το Θεό και εκείνος ήταν ο Θεός και τίποτα δεν δημιουργήθηκε χωρίς εκείνον. Όταν ο πρώτος άνδρας και η πρώτη γυναίκα εξαπατήθηκαν από το φίδι και παράκουσαν τον Θεό, η αμαρτία και ο θάνατος εισήλθαν στον κόσμο και η ανθρωπότητα απομακρύνθηκε από το Θεό. Αλλά ο Θεός υποσχέθηκε ότι μια μέρα θα γεννιόταν ένα παιδί που θα συνέτριβε το κεφάλι του φιδιού. Αυτό το παιδί θα ήταν ο Ιησούς. Με τον καιρό ο Θεός έκανε μια συμφωνία με έναν δίκαιο άνθρωπο που ονομαζόταν Αβραάμ. Υποσχέθηκε ότι ο μελλοντικός απόγονος του Αβραάμ θα ευλογούσε όλα τα έθνη πάνω στη γη. Αυτός ο απόγονος θα ήταν ο Ιησούς. Πέρασαν πολλά χρόνια και τότε ο Θεός μίλησε μέσω του προφήτη Ισαΐα διακηρύσσοντας: ένα παιδί θα γεννηθεί από μία παρθένο και το όνομά του θα αποκλειθεί Θαυμαστός Σύμβουλος, Ισχυρός Θεός, Πατέρας του μέλλοντα αιώνα, Άρχοντας της Ειρήνης. Την καθορισμένη ώρα, ένας άγγελος ονόματι Γαβριήλ επισκέφθηκε μία παρθένο ονόματι Μαρία και της είπε ότι θα κυοφορούσε ένα τέκνο με τη δύναμη του Αγίου Πνεύματος. Το παιδί θα ονομαζόταν Υιός του Θεού. Η Μαρία πράγματι γέννησε το παιδί και το ονόμασε Ιησού, όπως της είχε υποδείξει ο άγγελος. Ένας άγγελος εμφανίστηκε επίσης στους βοσκούς που φρόντιζαν τα κοπάδια τους τη νύχτα και τους είπε ότι στη Βιθλεέμ είχε γεννηθεί ένας σωτήρας. Οι βοσκοί θα έβρισκαν το παιδί τυλιγμένο σε σπάργανα ξαπλωμένο σε μία φάτνη. Όταν ο Ιησούς ήταν περίπου 30 ετών, βαπτίστηκε με νερό από έναν άνδρα που ονομαζόταν Ιωάννης και το Πνεύμα του Θεού κατήλθε στον Ιησού με τη μορφή περιστεράς. Ο Θεός μίλησε από τον ουρανό, δηλώνοντας «Αυτός είναι ο Υιός μου ο αγαπητός, με τον οποίο είμαι ευχαριστημένος». Ο Ιησούς δίδαξε για τον Θεό με σοφία και σύνεση. Θεράπευσε τους αρρώστους. Έθρεψε τα πλήθη. Έδιωξε τα δαιμόνια και ανέστησε ακόμη και νεκρούς. Ο Ιησούς έκανε όλα αυτά τα πράγματα με αγάπη για να οδηγήσει τους ανθρώπους πίσω στο Θεό, τον Πατέρα του, τον Δημιουργό των πάντων. Ωστόσο, ο ίδιος ο λαός του τον περιφρόνησε. Συνελήφθη, λιδωρήθηκε και δάρθηκε χωρίς λόγο. Ένα ακάνθινο στεφάνι τοποθετήθηκε στο κεφάλι του. Όταν οι Ρωμαϊκές αρχές προσφέρθηκαν να απελευθερώσουν τον Ιησού, ο ίδιος ο λαός του τον αρνήθηκε, επέμεναν να τον σταυρώσουν. Έτσι ένας Ρωμαίος διοικητής, ο Πόντιος Πιλάτος, καταδίκασε τον Ιησού σε σταύρωση. Ο Ιησούς αναγκάστηκε να μεταφέρει το σταυρό του πάνω σε έναν λόφο που λεγόταν Γολγοθάς. Στη συνέχεια, τα χέρια και τα πόδια του καρφώθηκαν στον σταυρό και τον άφησαν να πεθάνει δίπλα σε δύο ληστές. Αλλά ακόμη και καθώς ο Ιησούς ήταν κρεμασμένος σε αυτόν τον σταυρό, φώναζε στον ουράνιο πατέρα του να συγχωρέσει αυτούς που του το είχαν κάνει αυτό. Ο ουρανός σκοτίνιασε και αφού κρεμόταν για πολλές ώρες στο σταυρό, ο Ιησούς είπε «Τετέλεσθε». Τότε ο Ιησούς έσκυψε το κεφάλι του και άφησε την τελευταία του πνοή. Είχε χύσει το αίμα του για τις αμαρτίες της ανθρωπότητας. Η γη σύστηκε και το παραπέτασμα του ναού σχίστηκε στα δύο. Το σώμα του το κατέβασαν από το σταυρό, το τύλιξαν σε λινό ύφασμα και το τοποθέτησαν σε έναν τάφο. Μια μεγάλη πέτρα τοποθετήθηκε μπροστά από την είσοδο και οι Ρωμαίοι φρουροί φρουρούσαν τον τάφο. Αλλά την τρίτη ημέρα, ένας άγγελος κύλησε την πέτρα. Ο Ιησούς είχε αναστηθεί από τους νεκρούς. Επί 40 ημέρες εμφανιζόταν σε όσους τον ακολουθούσαν και επικαλούνταν το όνομά του. Ο Ιησούς δίδαξε τους οπαδούς του για τη βασιλεία των ουρανών και τους είπε να μη φοβούνται.
αλλά να λένε στον κόσμο όλα όσα είδαν και άκουσαν. Ο Ιησούς είπε ότι ο καθένας που πιστεύει και επικαλείται το όνομά του θα σωθεί και θα ονομάζεται παιδί του Θεού. Στη συνέχεια, ο Ιησούς αναλήφθηκε επιστρέφοντας στον ουράνιο Πατέρα του. Διότι ο Θεός αγάπησε τόσο πολύ τον κόσμο, ώστε έδωσε τον ένα και μοναδικό Υιό Του, τον Ιησού, ώστε καθένας που πιστεύει σε Αυτόν να μην χαθεί, αλλά να έχει αιώνια ζωή. Διότι ο Θεός δεν έστειλε τον Ιησού στον κόσμο για να τον καταδικάσει, αλλά για να σωθεί ο κόσμος μέσω Αυτού. Ο Ιησούς είπε ότι αυτός είναι η μόνη οδός επιστροφής στον Θεό. Αυτός είναι η οδός, η αλήθεια και η ζωή. Κανείς δεν μπορεί να έρθει στο Θεό Πατέρα, τον Δημιουργό των πάντων, παρά μόνο μέσω Αυτού. Το δώρο του Θεού είναι η αιώνια ζωή μέσω του Υιού Του, του Ιησού. Αλλά εκείνοι που δεν πιστεύουν θα καταδικαστούν, διότι η ποινή για την αμαρτία και την αδικοπραγία είναι ο θάνατος. Όλοι έχουμε αμαρτήσει και έχουμε κάνει κακό και ο Ιησούς προσφέρθηκε να συγχωρήσει όλες τις αμαρτίες μας. Δεν υπάρχει αμαρτία που δεν μπορεί Αυτός να συγχωρήσει, αλλά πρέπει να ζητήσουμε από τον Ιησού να μας συγχωρέσει. Ο Θεός δεν επιθυμεί να χαθεί κανείς, αλλά όλοι θα πρέπει να μετανοήσουν. Πρέπει να επικαλεστούμε το όνομά Του και να πιστέψουμε σε Αυτόν με όλη μας την καρδιά. Και μέχρι σήμερα αυτό το μήνυμα του Ιησού πρέπει να μοιραστεί με κάθε άνθρωπο και κάθε έθνος σε όλο τον κόσμο. Ο Ιησούς θα έρθει ξανά και εκείνη τη μέρα ο ουρανός θα σκοτεινιάσει. Φωτιά θα πέσει από τον ουρανό και η γη θα συστεί. Τα σύννεφα θα χωριστούν και ο Ιησούς θα επιστρέψει με δύναμη και μεγάλη δόξα, οδηγώντας τις στρατιές του ουρανού και θα κρίνει ολόκληρο τον κόσμο. Όσοι έχουν επικαλεστεί το όνομα του Ιησού θα μπουν στο παράδεισο και θα είναι με τον Ιησού για πάντα. Θα κάνει τα πάντα καινούρια. Θα εξαλείψει όλα τα δάκρυα, τη θλίψη και την ντροπή. Όμως, όσοι αρνήθηκαν το όνομά Του και δεν πίστεψαν σε Αυτόν θα καταδικαστούν αιώνια. Ο Ιησούς είπε: «Είναι στενή η πύλη που οδηγεί στη ζωή, ενώ πλατιά είναι η πύλη που οδηγεί στην καταστροφή». Τώρα πρέπει να αποφασίσετε. Θα πιστέψετε ολόψυχα στον Κύριο Ιησού Χριστό και θα αποδεχθείτε αυτό το δώρο της σωτηρίας, ή θα απομακρυνθείτε και θα τον αρνηθείτε? Μπορείτε να επικαλεστείτε τον Ιησού αυτή τη στιγμή. Εξομολογηθείτε τις αμαρτίες σας και θα συγχωρεθείτε. Πιστέψτε ότι ο Θεός ανέστησε τον Ιησού από τους νεκρούς και θα σωθείτε. Θα γίνετε παιδί του Θεού. Ακολουθήστε τον Ιησού κάθε μέρα και μοιραστείτε αυτό το μήνυμα με άλλους, ώστε να γίνουν και αυτοί παιδιά του Θεού. Και όλοι μαζί θα πούμε: «Έλα, Κύριε Ιησού». Κάθε λέξη αυτής της ιστορίας είναι αληθινή, όπως αποκαλύπτεται στο Ιερό Βιβλίο του Θεού, τη Βίβλο. Μπορείτε να προσευχηθείτε μαζί μας αυτή τη στιγμή για τη σωτηρία σας. Αγαπητέ Θεέ, ομολογώ ότι ο Ιησούς είναι ο Κύριος. Πιστεύω ότι γεννήθηκε από Παρθένο, πέθανε στο Σταυρό για τις αμαρτίες μου και αναστήθηκε από τους νεκρούς την τρίτη ημέρα. Σήμερα ομολογώ ενώπιον Σου ότι έχω αμαρτήσει και δεν μπορώ να κάνω τίποτα για να σωθώ. Σου ζητώ να με συγχωρέσεις και εναποθέτω τις ελπίδες μου και εμπιστεύομαι μόνο τον Ιησού. Πιστεύω ότι είμαι τώρα παιδί Σου και ότι θα περάσω την αιωνιότητα μαζί Σου. Καθοδήγησέ με κάθε μέρα με το Άγιο Πνεύμα Σου. Βοήθησέ με να Σ' αγαπώ με όλη μου την καρδιά, την ψυχή και το μυαλό και να αγαπώ τους άλλους όπως τον εαυτό μου. Σε ευχαριστώ που με έσωσες μέσω του αίματος του Υιού Σου, του Ιησού. Προσεύχομαι στο όνομα του Ιησού. Αμήν.